Λοιπόν, γεια σας και σήμερα θα κάνω δρακοπεριπέτεια και θα είναι εδώ ένας θεατής. Θα είναι εδώ ο ξάδερφός μου και θα με βάζει το ντουο μου και θα μου βάζει challenge. Ωραία, Μόνο μην μου βάλεις κάνα τρελό. Όχι, για να αρχίσουμε καλά, πάνε ψόφισε 1000 blocks μακριά από το spawn σου. Εντάξει. Για να αρχίσουμε καλά. Ναι ρε. Και εδώ να ξαναπηγαίνω μετά. Ναι, φυσικά. Έτσι θα τελειώσω όλο το βίντεο ρε. Άντε, θα αλλάξω. Τι θα αλλάξεις? Ωραία. Βγες λίγο έξω, πάνε στην τίγρη που σε είχε σκοτώσει την τελευταία φορά. Την άλλη εποχή. Challenge, να πας Αμάν με την τίγρη, κόλλημα έχεις φάει. Όλη τη μέρα βγάλε βίντεο με την τίγρη, βγάλε βίντεο με την τίγρη. πάνε σκότωσέ την. Όχι, ξέχασα! Το ξέχασα. Να σε αφήσει να τον φας, να σε αφήσει να σε φάει. Ναι, ρε. Να σε αφήσει να σε φάει. Challenge, άμα δεν το κάνεις άχρηστος. Είμαι άχρηστος, Ωραία, θα σου βάλω 10 challenge και έχεις 30 λεπτά βίντεο για να το ολοκληρώσεις. Είσαι Άμα τα τρελός. καταφέρεις, Δεν έχω τα αυγά του κροκόδιλου. άμα δεν τα καταφέρεις, είσαι άχρηστος. Σου λέγα τώρα τι είπα, αλλά τέλος πάντων. Βγες έξω. Τι θες από τη ζωή μου! Είπαμε να μου βάλεις challenge, όχι να μου βάλεις να κάνω το γύρο του κόσμου Πάνε σε και 5 που πέθανες λεπτά. την τελευταία φορά. Okay. Ναι, Όχι. που ήταν η τίγρη. Σταμάτα ρε. Θα άνοιξε τα όλα στα level και να πας σε ένα άκυρο μέρος. Δεν έχω ξεκλειδώσει άλλα μέρη, πρέπει να βρω κι άλλα τέτοια. Χαλάς όλο το concept. Σκάς. Όχι, εντάξει. Χαλάς όλο το concept του βίντεο. Challenge, να σου βάλω. Ωχ, θα βάλει καμιά βλακία αυτός τώρα. Χτίσε 10 blocks και πήδα. Είσαι τρελός. Πάνω από ένα δέντρο. Δηλαδή από αυτό το δέντρο πάνω, το Άγγελε, σταμάτα. Εσύ σταμάτα να μου λες τρελά πράγματα. Είναι κόσμος από βίντεο και δεν θέλω να χαλάσει, καταλαβαίνετε. Δεν θα χαλάσει, τι σε λέω. Πάνε σε ένα δέντρο πάνω, χτίσε 10 blocks και πήδα, να έχεις και κόντι. Να πεθάνω. Είσαι Ναι. τρελός, το content είναι να προσπαθώ να μην πεθάνω σε αυτή τη σειρά. Ωραία, το πρώτο challenge. Άμα πεθάνεις, κλείνει το βίντεο. Όχι. Ναι. Άγγελε, είπαμε να λες ναι στο challenge. Δεν είπαμε ναι, είπαμε εξαρτάται το challenge. Ωραία, άμα πεθάνεις, κλείνει το βίντεο. Πρώτο challenge. Συμφωνείτε εσείς με αυτό? Πείτε μου, έχω μια καλή ιδέα. Όσοι βλέπετε δρακοπεριπέτεια, γράψτε μου στα comments πότε προτιμάτε να τελειώνει το βίντεο. Όταν πεθαίνω ή μετά από 1 ή 2 μερούλες του Minecraft. Ωραία, οπότε Γράψτε μου στα comments. εγώ σου βάζω Ό,τι διαλέξετε θα το κάνω σε cada βίντεο, δηλαδή θα το σταματάω όταν πεθαίνω σε cada βίντεο για το παράδειγμα. πρώτο challenge είναι να πας εκεί που πέθανες, επόμενο βίντεο. Τι δεν το κάνει, ρε, σου γράφω 70 blogs. Επίσης ξέρεις που πέθανα, αφού έχεις δει το βίντεο. Εντάξει, εγώ θέλω να πας εκεί πάλι. Εσύ έχεις εσύ θα μου πεις να ξαναπηδήσω. Όχι, πρέπει να βγάζει πέρα στο challenge. Εδώ πέθανες την τελευταία φορά. Πάνε σε εκείνο εκεί που λάμπει. Σε αυτά εδώ τι είναι, άμα θες. Χρήστο, ρε. Σπάς τους όλους. Είσαι τρελός. Θα πάρω ένα να το βάλω στο σπίτι. Εντάξει. Ωραία, δεύτερο challenge εξπεράς. Το έκανες στο δεύτερο challenge. Να το βγάλω, είναι σπαστικό. Σου Ποιο? εκεί που πέθανες κιόλας. Έχω ξαφνικά δεύτερη ζωή και μου Θέλω να πας από εκεί μακριά όλα αυτή. θα πω... Όλα αυτά. Ναι, όλα αυτά. Έλα, ξεκόλα! Τι, είμαι καλός. Τι καλός ρε, τραγικός είσαι! Άγγελε, τρίτο challenge, πάνω όλα ευθεία. Άμα δεν τα καταφέρεις σε 2 μέρες, το επόμενο βίντεο δρακοπεριπέτειες είναι που θα πετάς όλα τα πράγματά σου σε λάβα και θα καίσεις στο σπίτι σου. Κοίτα, το να κάψω το σπίτι μου είναι εύκολο, θα το έκανα ούτως ή άλλως, αλλά τέλος πάντων. Μη σκοτώσεις την κότα. Uno reverse! Καλά, εντάξει. Και επίσης γιατί είχα κάνει ένα βίντεο στο TikTok παλιά που με λέγανε, που είχα πει reverse, Uno reverse, ότι άλλαξε και με λέγανε δεν είναι reverse, δεν είναι revenge, τι έγραφαν, είναι revenge. Εγώ έλεγα άλλη λέξη. Να σημειωθεί γιατί έχεις και TikTok και έχω και εγώ TikTok. Να, δυστυχώς έχεις TikTok. Ή ευτυχώς γιατί έχω παραπάνω followers. Και έχω παραπάνω. Έχω παραπάνω εννοώ ότι μου κάνεις κι εσύ, αλλά τέλος πάντων. Και εσύ μου έχεις κάνει. Νομίζω δεν είμαι σίγουρος.
Μη σκοτώ τα γουρούνια. Θέλω φαγητό, μην είσαι τρελός. Αυτό το. Γιατί είναι μαύρο. Γιατί έχω βάλει mod και είναι ότι χρώμα να είναι και όχι μόνο τα γουρούνια. Και οι γελάδες και οι κότες και ο ξαδερφός μου. Ωραία. Αυτή είναι μια γελάδα. Αφού έφτασε εδώ. Challenge. Να πεθάνω εδώ και να Όχι, πάω να πάρω τα όχι, πράγματα μου. όχι, όχι. Δεν ξέρω από καλό θα έρθει. Να παίξω λίγο εγώ. Εσύ στην δρακοπεριπέτεια δεν παίζεις. Εγώ να σπάσω ένα ξύλο. Ένα δέντρο εγώ να σπάσω. Όχι. Ένα. Είναι ο υπολογιστής μου και είναι δικός μου. Ωραία. Και παίζω εγώ. Challenge 4 πάνε πνίξου. Όχι στην άλλη πνίξου. Εσύ να πάω να πνιγείς. Σου βάλα challenge 4. Πήδα εδώ. Άμα το κάνεις πρέπει να κάνουν όλοι like. Άμα το κάνω με MLG μετράει. Άμα το κάνεις όλοι like. Άμα το κάνουν παιδιά όλοι like. Όλοι like. Όλοι like. Και δεν το κάνω, τέλος πάντων. Από ψηλά. Ποιοι όλοι like, βρε. Τα ένα-δύο άτομα που θα δουν το βίντεο. Άντε λυπιάντο ρε. Έτσι λένε όλοι οι καλοί youtubers. Να το ξέρω. Λοιπόν, άμα Παιδιά αυτό, δεν το έκανε, είναι άχρηστος. άμα αυτό το βίντεο πάρει πάνω από 50 likes. Πάνε πέσανε στη φωτιά. Όχι. Challenge, άμα δεν το κάνεις. Όχι, άμα αυτό το βίντεο πάρει πάνω από 50 likes, το επόμενο θα πηδήξει τον κρυμμό μου όλα τα πράγματά μου. Και μετά δεν θα πάω να τα πάρω. Άντιλε, αυτό δεν είναι ωραίο βίντεο ρε. Δεν κάνεις αυτά που σου λέω. Μου λες βλακίες. Σου λέω πάνε πνίξου. Γιατί να το λέω. Για το content του βίντεο. Πάνε πνίξου. Όχι, σταμάτα να λες βλακίες. Είναι δικό μου βίντεο. Άντιλε, πάμε θα ακούσω όλα τα challenge. Δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό. Είπαμε ότι το ακούσε. Ξεκόλα. Δεν είπαμε ποτέ ότι θα τα ακούω. Μόνο σου το είπες. Challenge. Άντιλε, δεν όμως, δεν έχει νόημα να σου βάλει challenge και να τα κάνεις. Αυτό εκεί το μέρος τι είναι. Αυτό εδώ. Όχι το εκεί. Αυτό είναι ένα σαν μνημείο που έχει loot. Πάνε, πάρτο και πέρα στο νερό για πάντα. Ό,τι να είναι. Challenge 4. Αυτό μπορεί να έχει emerald. Δεν με νοιάζει challenge 4. Πάρε τι έχει πέρα στο νερό για πάντα και μετά μην το ξαναπάρεις ποτέ. Άμα είναι άχρηστο θα το κάνω, εντάξει. Όχι, ό,τι να είναι. Gold, πέρα. Gold. Δεν ξέρεις τι μπορώ να κάνω με gold. Δεν με νοιάζει, πέρα. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Όταν γυρίσω το πετάξω μες στη λάβα για να είσαι πιο πολύ σίγουρος. Όχι, Το πάρω. αυτό γιατί είναι τόσο μεγάλη φάλα. Φάλε να είναι! Σε τρώει. Όχι, εκτός αν τη φορέσεις. Βάρα του. Παιδιά, ό,τι με σκοτώνει σε αυτό το βίντεο που θα μου λέει ο ξαδερφός μου κάντο. Σε λίγο μου πείτε και στη λάβα. Βασικά μου το Ωραία, πήγες. και πάλι ότι έχει αυτό το κοίτο μέρος. Όχι, δεν ξαναπετάω. Όχι, εδώ πετάξει, ό,τι και ναι. Challenge 5. Αυτό έχει iron! Ψάχνω iron τόσες μέρες, τρελός! Δεν με νοιάζει, τα έλεγα κατάλληλα πράγματα, αλλά θα πάμε κόπη, θα πάμε Ούτε εμένα με νοιάζει. Το iron δεν το πετάω, δεν είμαι τόσο τρελός. πολύ άιρον, ρε δηλαδή. Α, εκεί πέρα δεν είχε iron. Εδώ έχει iron. Γι' αυτό πάρτα! Τώρα τα sticks δεν ξέρω γιατί. Πάρε και τώρα το πίκαξε, ρε. Να το έχεις έτσι. Ωραία, είπε θα πετάξω ένα λίγο loot από εδώ στη θάλασσα, θα πετάξω αυτή την πίκα. Όχι, μην την πετάξει. Ναι, από εδώ φεύγουμε. Γιατί? Είμαι στη Serpent Slayer, αλλά όχι με πέτρινο loot. Σου να τώρα το κάνω, αλλά τέλος πάντων. Challenge. Challenge, θα φορέσω το ζωγράφο on camera. Εντάξει. Αχ, με δέρνει. I believe I can fly. Τα δύο γκολ πρέπει να τα πετάξει. Έλα ρε φίλοι, είναι σημαντικά. Δεν με νοιάζει. Ούτε εμένα, είναι σημαντικά για μένα Το αυτά τα challenge είναι gold. challenge. Πώς θα κάνω netherite. Λοιπόν, διαλέγεις, αν πετάξω τα gold θα σβήνω τη σειρά. Εντάξει. Ναι, ναι. Θα σβήσω και τη σειρά που είναι η αγαπημένη σειρά που έχω κάνει μέχρι τώρα και σίγουρα δεν είναι η πρώτη σειρά που έχω κάνει μέχρι τώρα. Λοιπόν. Challenge 5 που άμα το καταφέρεις θα μειωθεί ένα challenge. Να πας κοντά, όχι μέσα πάνω, στο θαλάσσιο τέρας, να το δω πώς μοιάζει. Κοντά. Μια συμφωνία.
Τι. Όταν πάρω καλύτερο loot και έχω iron tools, iron armor και σπίδα, πηγαίνω και το σκοτώνω αν θες. Δεν θέλω να το σκοτώσεις. Θέλω να πάμε να το Ωραία, δούμε. εγώ θέλω να το σκοτώσω όμως. Να πάμε να το δούμε κοντά. Τώρα όχι! Ναι. Θα με κάνει κομματάκια! Άμα το βγάλεις εξπέρασε στο challenge 5, μετά θα έχεις ένα αργότερο challenge. Δεν με νοιάζει. Challenge, εγώ αυτά που κάνεις δεν λέω. Άμα Πού είναι πας εκεί, πού είναι εκεί. το σπίτι μου είναι εκεί. Δεν πας. Πηγαίνω. Ζωγραφέ, άμα θες challenge, θα πεις normal challenge. Κάνε εσύ στο βίντεο. Όχι, δεν σβήνω το Είπες το βίντεο. όνομά μου. Εντάξει και. Ξαδερφός μου είσαι. Σταμάτα τώρα. Σταμάτα το. Άντε λέει. Σιγά το όνομα, ρε, ξέρουν το επίθετό σου, ξέρουν τα πάντα. Ξαφνικά, επειδή έμαθε το όνομά σου, ξέρει ξαφνικά όνομα μητρώου, ό,τι να είναι, ξέρω. Καταρχήν έχει χαλάσει ήδη το βίντεο. Γιατί? Πάντα τον gold. Επειδή για να μάθω ότι εγώ όταν λέω ότι θα κάνω Όχι, μην το challenge, το κάνεις. κάνω. Μην το κάνεις. Πέσε μαζί με τον gold. Όταν εγώ λέω κάτι ότι θα το κάνω, το κάνω. Δεν λέω ψέματα. Ωραία ρε Άγγελε. Challenge 5. Κάνε μου κάτι να φάω. Θα σου κάνω στον κόσμο. Θα σου κάνω στον κόσμο να του φάω. Φέρε με αυτή την μπριζόλα να την παίρνω. Όχι, θα σου φτιάξω μπέργκερ. Θα βρω μαρούλι, θα σου φτιάξω μπέργκερ. Μη θέλει. Καλά, εγώ πάω να βρω κάτι να φάω. Έλα εδώ ρε, θα μου δώσεις Τι challenge. να? Βάλε μου challenge, αλλά normal challenge. Ωραία, challenge 6. Βρες iron ingot. Το έχω ήδη το iron ingot. Ωραία, challenge 6. Να έχεις φτάσει στη βάση σου μέχρι να γυρίσουμε το φαΐ. Δεν θα φάρεις φαΐ, έλα εδώ. Σου βάζω. Ρε γύφτο, έλα εδώ. Επειδή κάνει απόψυξη, μην το κλείσεις. Α, καλά. Πού το βρήκαμε αυτόν, ρε. Γράψτε μου στα σχόλια πού τον βρήκαμε τώρα. Γράψτε μου από κάτω πού τον βρήκαμε. Τι κάνεις εσύ εκεί πέρα? Δεν θα ρωτήσω. Έλα εδώ πως είσαι. Όπως είσαι είπα. Τι μαμά ρε, έλα εδώ. Καλύτερα. Αν μου έκανες στο σπίτι να μου ότι θα μου το έκανες. Έλα εδώ, κάτσε. Δεν πήγες να γυρίσω. Μπράβο. Πρέπει να τον τζάρω και τέρατα, ξέρεις. Πόσα χρόνια είναι βράδυ. 20 λεπτά. Να σου κάνω 20 λεπτά είναι όλη μέρα. Βράδυ και νύχτα. 10 λεπτά είναι η μέρα και 10 λεπτά είναι η νύχτα. Επίσης εδώ ο ξαδερφός μου, ο ζωγράφος που είχα πει το όνομά σου που δεν πειράζει. Πώς το λένε, έχεις κόμπλεξ να με βάλεις να πεθάνω σε αυτόν τον κόσμο και το ξέρουν όλοι. Ωραία, το τελευταίο challenge αυτό θα είναι. Τι μιλάω ρε φίλε, τι μιλάω. Ωραία, δεν είπες πώς θα πεθάνω, αλλά θα έχω όλα τα πράγματα μου στο chest και αυτό άντεγε. Όχι, δεν θα είναι. Ωραία, φίλε. Έχω μια ιδέα. Σε κάθε βίντεο δρακοπεριπέτειας να μου γράφετε στα comments τι challenge θα κάνω στο επόμενο βίντεο, αλλά να είναι normal challenge, όχι πάνε πίδα στη λάβη με όλο στο loot. Να είναι normal challenge. Προσπαθεί ένα τέτοιο και βάλεις. Ένα τέτοιο αυτό από το πρώτο. Βίντεο τραβάμε ρε. Γιατί έχω ένα βέλος στο χέρι μου. Αλλά άμα πω κάτι κατάλληλο θα το σβήσεις, θα το κλείσει το βίντεο. Το γράφε. Πες αλήθεια. Μην τολμήσεις. Μην τολμήσεις. Δεν θα ξαναπάρω σε βίντεο ούτε θα έρθεις ξανά σπίτι μου. Δεν θα ξαναρθείς ποτέ σπίτι μου. Ποτέ. Κάνε μου κάτι να φάω. Ρε! Κάνε μου κάτι να φάω. Έχω δυνατό χέρι. Μου έχεις χαλάσει και το... Ναι. Εγώ στο χάλασα. Ναι. Ότι βάζω το κινητό σου για να στερεωθεί η κάμερα. Σε ξεπερνάει, Στο. Τώρα μέχρι να το φτιάξω θα τελειώσει, θέλω να πούμε. Να είμαι καμεραμάν. Εσύ καμεραμάν. Ναι. Εσύ που δεν ξέρεις πόσο κάνει ένα και ένα. Ναι. Να γελάσω.
Άγγελε, αλήθεια, μετά από αυτό το βίντεο, όταν πάει 15 λεπτά, πώς να μου βάζεις να φάω. Μα έχει πάει ήδη 15 λεπτά. Δεν με νοιάζει, βάλω κάτι να φάω. Να βρεις μόνος. Πεινάω. Δεν με νοιάζει. Θέλω να φάω. Δεν σε ρώτησα. Να γουστάρω. Δεν σε ρώτησα! Θέλω να στον δαγκώσω. Ζωγράφε. Ναι. Ζωγράφε! Έλα, καλά, εντάξει, δεν λέω άλλο. Σταμάτα τις βλακίες πια. Κόμπλεξ. Τι σημαίνει κόμπλεξ. Ναι. Τι πες. Κάθεται δίπλα μου αυτή τη στιγμή. Και πείτε λίγο, θα θέλετε να βλέπετε μόνο ηλεκτρονικά βίντεο ή θα θέλετε να βλέπετε Gaming είναι κανάλι. Καλά. βίντεο ή θα θέλετε να βλέπετε και άλλου είδους βίντεο. Θα τραβάω κι άλλο είδους βίντεο. Επίσης αυτό εδώ πέρα δεν είναι όμορφο, αλλά δεν πειράζει. Ποιοι Brawl Stars. Αφού gaming είναι και το Brawl Stars. Ναι, στην αρχή του καναλιού σου είπες θα τραβάω μόνο τέτοια. Δεν είπα. Αυτό. Είπα θα τραβάω Minecraft, Fortnite και τα λοιπά. Τα λοιπά. Ταλιμπάν. Θα σου βάλω ένα challenge. Πες. Να μην ξαναμιλήσεις για να πεθάνω στον κόσμο. Όχι. Ενώ να μην ξαναμιλήσεις του τύπου πάνε ψόφα. Όχι. Τι ώρα δεν μιλάει. Challenge 6. Βάλε μου να φάω. Αυτό δεν είναι καν στον κόσμο. Αυτός είναι 1000 IQ σκελετός ρε. Mr. Boss. Σούτα από εδώ. Challenge μετά το βίντεο να πάμε βόλτα. Τι βόλτα, θα πας σπίτι σου μετά. Όχι, θα πάμε, θα παίξουμε λίγο. Ωραία με τα Lego. Έχεις κολλήσει να πούμε λες και είμαστε 5 χρονών. Να πούμε ότι είμαστε ίδια ηλικία λίγο. Και ότι ο Άγγελος είναι 10. 11. Και αυτομάτως κάνει και εμένα 11 που θα γίνω σε 24 Μαΐου γυρίζει το βίντεο. Σε 6 μέρες θα γίνω. 24 Μαΐου, ναι, γι' αυτό μην μιλάς άλλο. Σε 6 μέρες. Ξέρεις κάτι, θες να πάω να σκοτώσω την Τρίτη, την Τίγρη, θες να πάω να σκοτώσω την Τίγρη. Ναι. Ωραία, πάω να το κάνω. Τώρα κάνει silent record. Ποιο άλλο τσεκούρε, με το τόξο θα τη φάω. Για να κλαις. Για να κλαις. Challenge 6 να σκοτώσει τη Δίγη. Αυτό είναι εύκολο, πάμε να το κάνουμε. Άμα βρούμε Τίγρη. Α, εκεί πάμε είναι μια χαρά. Με το τσεκούρι. Το τσεκούρι σκότωσε την Με εσύ. το τσεκούρι ρε. Εντάξει δεν είναι το challenge. Γιατί δεν μπορώ να αυτό. κουνηθώ. Να κουνηθώ. Γιατί δεν μπορούσα να κουνηθώ. Γιατί το Minecraft είναι ένα βίντεο. Σου λέω τώρα τι είναι το Minecraft. Να πας να τη σκοτώσουμε το Hunt. Το Hunt. Ναι. Και το Hunt σκότωσε ένα εσύ, ρε, στην αληθινή ζωή. Εντάξει, έλα πάμε. Στην αληθινή ζωή. Μόνο μια ευκαιρία για να τη σκοτώσω. Στην αληθινή ζωή ζωγράφω. Έλα. Στην αληθινή ζωή που θα σε φάει στα αλήθεια, δεν θα σε σκοτώσει. Να παίξω λίγο με δρακοπεριπέτεια. Δρακοπεριπέτεια είναι ο δικός μου κόσμος. Άμα βάζει στο βίντεο 100 comments και το πούνε και οι 100 που έχουν κάνει άμα φτάσει στο βίντεο 100 likes και οι 100 που κάνουν like πούνε να παίξει εσύ, τότε ναι. Αλλά τώρα, Άντε, δεν είσαι το πιο διάσημο κανάλι στον κόσμο. το ξέρω. Και δεν θέλω να παίξει, γι' αυτό το λέω 100. Πολύ. Τσαχ. Λιονάρης, 400 κομμάτια. Είναι ο Λιονάρης. 2 στα 2 ρε φίλε. Έλα, είναι εγώ αν θα τη σκοτώ και με το χέρι. Ωραία, με το χέρι, χάνει. Εδώ μου τσάνει να τη σκοτώσει με το χάνει. Και άρα θα κάνω 2 challenge μαζί, γιατί το 6 είναι να τη σκοτώσω και το 5 και το 7 είναι να τη σκοτώσω με το χέρι. Όχι, ένα challenge είναι όλα αυτά. Τότε θα μου βγάλει 9 challenge. Ευχαριστώ που μου το θύμισες ρε. Τι. Είχα ξεχάσει να κάνω το 6 challenge, είσαι πολύ καλός. 6 challenge σκοτώσουμε το Hunt. Γεια σου. Για όνομα μου ρε. Ναι, άκιο. Τώρα είναι πιο λίγο. Τώρα είναι πιο λίγο, αλλά τώρα είμαι εγώ πιο λίγο. Πιο λίγο ψυχικά. Επίσης έχεις δίκιο, αυτό το σπίτι πρέπει όντως να το κάψω. Είδες, φίλε. Μοιάζει με αίμα. Πρέπει να χτίσεις σκεπή. Σκεπή. Θα είναι πιο cringe μετά. Γιατί πρέπει να το κάψω και με τη σκεπή. Ή απλώς να το σπάσεις και να πάρεις πίσω στο wood.
Μπα. Πάμε τώρα τη στοίχημα ότι αυτή την τίγρη δεν τη σκοτώ. Πάμε στοίχημα, θα χάσει πάλι. Ό,τι θες. Πάλι κοιμάται ρε, το βόδι. Λιοντάρι στο 300. Είσαι λιοντάρι. Και γιατί δεν πεθαίνει! Πώς σε βαράει με τηλεπάθεια. Μάλλον, αλλά τι HP έχει. Challenge F8. Να τη σκοτώσουμε μαζί. Δηλαδή, εγώ να έχω το ποντίκι και εσύ να έχεις το μικρολόγιο. Δεν πρόκειται να κουμπίσεις τον υπολογιστή μου. Έλα ρε. Όχι σε αυτό Άντε, το βίντεο. Θα φύγω το Ή off camera ή σε άλλο βίντεο σε αφήνω. Καλά. Λοιπόν, μετά από αυτό το βίντεο θα κάνουμε ένα άλλο βίντεο. Θα κλείσουμε το κορμό, θα κλείσουμε το βίντεο. Τώρα το μόνο να παίξουμε Lego. Να πάμε να παίζουμε Minecraft. Εγώ να παίζω με το ποντίκι και εσύ με το άλλο, εντάξει. Θες? Όχι. Γιατί? Τέλος πάντων, την έβγαλα one shot, πρέπει να χειροκροτείται και σίγουρα δεν πέθανε 6 φορές. Άγγελε, δεν θες? Θα το κάνουμε μετά! Τώρα τραβάμε άλλο βίντεο, είναι πιο σημαντικό. On video όμως θα το κάνουμε. On video. Ναι. Στο γράψουν στα comments που δεν υπάρχουν γιατί δεν είχε ανεβεί το βίντεο. Και όταν ανεβεί θα έχει περάσει 1 ώρα γιατί για να ανεβούν τα βίντεο στο YouTube παίρνει 1 ώρα plus. Θα είναι μεγάλο αυτό. Τι ώρα έχει πάει? Και μισή.